Δύο τύποι σε δύο τεράστια βουνά θέλουν να μιλήσουν. Φωνάζουν, κουνούν χέρια, αλλά ακούγεται απολύτως τίποτα. Πολύ μακριά για να ακουστούν, αλλά κάτι βλέπουν καθαρά. Καπνό που ανεβαίνει στον ουρανό. Ο πρώτος Ινδιάνος ανάβει μεγάλη φωτιά. Η φωτιά έχει τεράστια ενέργεια, βγάζει μπόλικο καπνό, αλλά αυτό μόνο του δεν είναι μήνυμα. Παίρνει μια πετσέτα, την βάζει πάνω από τη φωτιά και με μια μικρή κίνηση κόβει ή αφήνει τον καπνό να περάσει. Είναι σαν ένα φράγμα. Ένας αδύναμος άνθρωπος με ένα μικρό γύρισμα σε μια βάνα αφήνει ολόκληρο ποτάμι να περάσει ή το σταματά. Δεν σπρώχνει το νερό, απλώς το ελέγχει. Αυτό το κόλπο λέγεται ενίσχυση. Μια μικρή ενέργεια ελέγχει μια τεράστια ενέργεια και έτσι φτιάχνει πληροφορία, δηλαδή σήμα με νόημα. Στην δεκαετία του 40, στα εργαστήρια Bell στις Ηνωμένες Πολιτείες, ο John Bardeen, ο Walter Brattain και ο William Shockley πήραν αυτήν ακριβώς την ιδέα και έφτιαξαν το τρανζίστορ. Ένα ελάχιστο ηλεκτρικό σήμα ελέγχει μια πολύ μεγαλύτερη ροή ρεύματος. Το τρανζίστορ είναι η μοντέρνα έκδοση της πετσέτας στον καπνό και της βάνας στο φράγμα. Μικρό χεράκι, τεράστια ενέργεια, καθαρό μήνυμα.